Συναδέλφοι, συνάδελφοι, βρισκόμαστε εδώ και εμείς να εκφράσουμε τη συμπαράσταση στα αιτήματά σας, στον αγώνα σας, την αλληλεγγύη μας. Πολλοί από εσάς έχετε δουλέψει εδώ δίπλα, τώρα είμαστε όλοι υπό κοινό εργοδότη στην ουσία. Ξέρετε ότι στην αφρικοεπισκευή ο χώρος είναι πολύπαθος. Δυστυχώς αυτό το οποίο βιώνετε εσείς τώρα το έχουμε βιώσει στο πετσί μας πάρα πολλές φορές, πάρα πολλά χρόνια, δηλαδή τι, οι εργολάβοι, οι εργοδότες να μας θεωρούν αναλώσιμους, να κοστολογούν τη ζωή μας και την ασφάλειά μας στο πόσα ευρώ παραπάνω θα χώσουν στην τσέπη τους. Αυτό είναι το κύριο μέλημά τους. Δεν είναι λίγες οι φορές που δεν έχει στεγνώσει το αίμα του συνάδελφου και το μόνο που τους νοιάζει είναι να προχωρήσει η δουλειά, μην τυχόν και σταματήσει καμιά ώρα και χάσουν κανένα ευρώ από την τσέπη τους. Αυτά τους νοιάζει, έτσι μας βλέπουνε. Μόνη ελπίδα και μόνη διέξοδος είναι η δικιά μας συσπήρωση και ο κοινός αγώνας, το να είμαστε εμείς μια γροθιά, γιατί εμείς θα είμαστε στο ίδιο μαδέρι αύριο, στο ίδιο πόστο με τον συνάδελφο που σήμερα έφυγε και μπορεί να είμαστε εμείς αύριο. Εμείς είμαστε που κάθε πρωί αποχαιρετάμε τα παιδιά μας σαν να μην πρόκειται να τα ξαναδούμε, γιατί δεν τηρούνται τα μέτρα στους χώρους δουλειάς. Εμείς είμαστε που πρέπει να σηκώσουμε κεφάλι, μια γροθιά για να εφαρμοστούν μέτρα ασφάλειας, πρόληψης και υγιεινής. Και έλεγχος καθημερινός για τα μέτρα στους χώρους δουλειάς. Και αυτά ένας τρόπος δεν είναι η πανάκια, επειδή το είπε ο Μάρκος προηγουμένως, και έχουμε μια πείρα και εμείς και πολλοί από εσάς που έχετε δουλέψει δίπλα. Ένας τρόπος σε ένα τμήμα, όχι 100% που μπορεί να βοηθήσει, είναι η συλλογική σύμβαση και όλα αυτά να προβλέπονται ρητά και να είναι δεσμευτικά, για να μπορούμε να λέμε ότι κάπως καλύτερα ξημερώνει μια μέρα για μας με μεγαλύτερη ασφάλεια, να γυρίζουμε ασφαλείς και αρτιμελείς στα σπίτια μας. Το επόμενο διάστημα πρέπει να δούμε όλα τα σωματεία και όλοι οι εργαζόμενοι εδώ στο λιμάνι, από όποιο πόστο και να είμαστε, από στην ουσία κοινό μέτωπο έχουμε απέναντί μας, και για τα ζητήματα αυτά, το πώς θα φτιάξουμε μια κοινή περπατησιά για να κλιμακώσουμε και να διεκδικήσουμε, γιατί κοιτάξτε να δείτε, και το δείτε κι εσείς, το βλέπουμε κι εμείς. Όλοι λένε έρχονται δουλειές. Αλλά με τι όρους? Με εμάς αναλώσιμους, να βγατέλουν τα κέρδη τους και λογαριασμοί τους εδώ στην Κίνα και στην Ελβετία και εμείς να μην ξέρουμε τι θα μας ξημερώσει και τι αφήνουμε πίσω άμα μας συμβεί κάτι. Και δεν είναι μόνο οι νεκροί, καλά το είπε και ο Μάρκος. Και εμείς έχουμε δεκάδες και εκατοντάδες αγατεμένους που μετά σας τιμένετε μονόχομαι, στους πετάνε στα σκουπίδια. Δεν τους θυμάται κανένας. Τους θυμούνται για λίγο μέχρι να περάσει το διάστημα, οι 3 ή 6 μήνες, για να μην κάνουν αγωγή. Μετά τους ξεχνάνε που χάνουν και τα δικαιώματά τους. Γι' αυτό ούτε μέρα ούτε ώρα χαμένη στη διεκδίκηση, γιατί μπορεί αυτό να γυρίσει μπούμεραν, η καθυστέρηση και το κάνει υπομονή. Λοιπόν, καλή συνέχεια, καλό κουράγιο συνάδελφοι, καλή δύναμη και καλό αγώνα όλοι μαζί να τα καταφέρουμε.